Θέμα που είναι αυτό του εξωδικαστικού μηχανισμού. Η Κατερίνα Βαμβακούση, καταλληλότερη να τα συζητήσουμε όλα αυτά, είναι εδώ κοντά μας. Έλα, Κατερίνα, καλό μεσημέρι, καλή Κυριακή και σε ευχαριστώ που είσαι εδώ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λίγο να εξετάσουμε τελικά ποιοι μπορεί να βοηθηθούν ουσιαστικά από την ρύθμιση του εξωδικαστικού μηχανισμού. Γιατί είδαμε έναν υπερδιπλάσιο αριθμό αιτήσεων το Φεβρουάριο. Έφτασαν, θα σου πω εγώ αμέσως γιατί έχω και το σκονάκι μου, 7.360 οι αιτήσεις. Ναι. Πώς πήγαν αυτές οι αιτήσεις όμως, ήταν επιτυχείς? Είχαμε, όπως είδαμε, μια μεγάλη ανταπόκριση του κοινού στη διαδικασία αυτή του εξωδικαστικού μηχανισμού, όπως άλλαξε με τον νόμο του Δεκεμβρίου. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ο κόσμος θέλει να ρυθμίσει. Υπάρχει αυτή η δίψα να υπάρχουν εργαλεία τα οποία δίνουν λύσεις και μία από αυτές τις λύσεις είναι ο εξωδικαστικός. Τώρα, για το θέμα των επιχειρήσεων, που είναι ακριβώς και η εκπομπή σου, θα πρέπει να πούμε τα εξής: ότι η διαδικασία του εξωδικαστικού έχει υποχρεωτικότητα στο να ρυθμίσει κανείς οφειλές από το δημόσιο. Οπότε, μια επιχείρηση που έχει οφειλές δημόσιο, ΕΒΚΑ κτλ., είναι καλό να κάνει αυτή τη διαδικασία, γιατί έχει πολύ περισσότερες δόσεις από ότι μια πάγια ρύθμιση. Και γενναίες διαγραφές πολλές φορές, έτσι, Κατερίνα. Τώρα, οι διαγραφές με το νέο νόμο φτάνουν στο 28%, εφόσον υπάρχει και δάνειο, στο οποίο υπάρχει μια πράγματι εξασφάλιση της τράπεζας του ΦΑΝΤ. Όμως, εκεί, επειδή μιλάμε ακριβώς για επιχειρήσεις, δεν είναι υποχρεωτικό και δεσμευτικό από το ΦΑΝΤ να δεχτεί τη ρύθμιση που δίνει ο αλγόριθμος. Αυτό είναι και το πρόβλημα, γιατί θα πρέπει να σταθεί κανείς και στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες δεν έχουν τη δυνατότητα να πάνε σε μια διαδικασία εξυγίανσης που έχει πάρα πολλά δικαστικά έξοδα. Και θα πρέπει σε αυτή την κατηγορία επιχειρήσεων, μικρομεσαίων επιχειρήσεων, να δοθεί μια δυνατότητα και να γίνει δεσμευτική η απάντηση των funds σε αυτές τις ρυθμίσεις που δίνει ο αλγόριθμος. Και να μαθαίνουν τελικά και τι ήταν αυτό που όριζε ο αλγόριθμος. Ακριβώς. Και ποια ήταν η πρόταση, την οποία δεν τη μαθαίνουν αν έχει απορριφθεί από τα funds. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω, Κατερίνα, έχουμε μια επιχείρηση η οποία έχει πάρει ένα δάνειο προκειμένου να κάνει ένα παράρτημα νούμερο 2 της επιχείρησής του. Ένα δάνειο το οποίο είναι μη εξυπηρετούμενο και έρχεται και γίνεται κόκκινο. Μπορεί να ελπίζει σήμερα ο επιχειρηματίας με τις τρεις αυτές αλλαγές που θα μας πεις τώρα που έχουν γίνει στον εξωδικαστικό, ότι θα σώσει την επιχείρησή του, το σπίτι του, την περιουσία του γενικώς? Οι αλλαγές, όπως είπαμε, είναι ότι με τη νέα ρύθμιση έχει πια ένα σταθερό επιτόκιο 3%. Όπως είπαμε και πριν, μπορεί να γίνει διαγραφή ως και 28%. Ακριβώς. Και σε περίπτωση που έχει ήδη αποσταλεί πληστηριασμός, έχει μια δυνατότητα να δώσει 10% της οφειλής και να σώσει την περιουσία. Γιατί μιλάμε τώρα για πάγια επιχειρήσεων πλέον, όχι για πρώτη κατοικία. Εσύ ως δικηγόρος, λοιπόν, λες ότι με τα εργαλεία αυτά οι νομικοί στα χέρια τους μπορούν να βοηθήσουν ουσιαστικά τους επιχειρηματίες και όχι μόνο? Τα εργαλεία αυτά είναι προς τη θετική κατεύθυνση. Σίγουρα βοηθούν. Όμως, αν το ΦΑΝ έρθει και δεν δεχτεί την πρόταση που δεν είναι δεσμευτική, είναι δεσμευτική μόνο για τους ευάλωτους. Μιλάμε για μια περιουσία από 7.000 και ανάλογα ανεβαίνει, ανάλογα αν έχεις παιδιά. Άρα δεν μιλάμε πια για μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Δεν μπορεί να σωθεί μέσω του εξωδικαστικού. Όμως για χρέη προς το δημόσιο μπορούν να ελπίζουν. Προς το δημόσιο, γι' αυτό το είπα και πρώτα, είναι δεσμευτική απάντηση. Και γι' αυτό βλέπουμε και πολλές ρυθμίσεις. Γιατί μέσα σε αυτές τις ρυθμίσεις που έχουν γίνει και το Φλεβάρι, οι περισσότερες είναι και από δημόσιο. Πάντως, εγώ κλείνοντας να πω ότι το προηγούμενο διάστημα, το 2023, ο μέσος όρος των αιτήσεων ήταν 3.400. Πια είμαστε στις 7.300. Άρα το ενδιαφέρον μεγάλο. Τα εργαλεία όντως βοηθούν. Χρειάζεται όμως βελτίωση, λέτε εσείς οι δικηγόροι. Άρα, εγώ προτείνω στον κόσμο να το προσπαθήσει. Το πρώτο βήμα είναι ο εξωδικαστικός. Μια δεύτερη λύση είναι μέσω του κώδικα διοντολογίας, μια διημερής διαπραγμάτευση, αν μπορέσει να έρθει σε επικοινωνία με το ΦΑΝ. Και μετά, τρίτη λύση είναι τα εργαλεία που προβλέπει ο κώδικας πολιτικής οικονομίας, εξυγίανση, πτώχευση πια. Σε ευχαριστώ πολύ, Κατερίνα. Διαφωτιστική πάντα η συζήτηση μαζί σου. Σε ευχαριστώ. Καλή Κυριακή. Τώρα, κυρίες και κύριοι, εμείς